Μαρίνος και σήμερα θα μιλήσουμε για τον παχυκεφαλόσαυρο, έναν δεινόσαυρο με παχυκεφάλι. Κοιτάξτε το θολότο του κρανίο, ήταν 25 εκατοστά, σαν δύο τούβλα το ένα πάνω στο άλλο. Οι επιστήμονες πιστεύουν πως το κεφάλι του το είχε για να κουτουλάει άλλους δεινόσαυρους. Μερικές φορές από τις πολλές κουτουλιές ζαλιζόταν και ο ίδιος. Δεν είμαστε σίγουροι αν ο παχυκεφαλόσαυρος ήταν φυτοφάγος ή σαρκοφάγος. Εγώ πιστεύω πως ήταν φυτοφάγος, γιατί είχε μικρά δόντια. Τα πολυθώματα του παχυκεφαλόσαυρου βρέθηκαν στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και στον Καναδά, αλλά βρέθηκαν μόνο κράνια και μερικά κόκκαλα. Έχουμε πολλά ακόμα να μάθουμε για αυτόν. Ένα από τα πιο γνωστά του χαρακτηριστικά είναι το παχύ κεφάλι και τα εξογκώματα με τα αγκάθια στο πίσω μέρος του κεφαλιού του, που τον έκανα να φαίνεται άγριος, αλλά εγώ νομίζω πως είναι παρεξηγημένος. Μπορεί να μην ήταν διάσημος σαν τον τυράννοσαυρο Ρεξ ή σαν τον τρικεράτοπα, αλλά ήταν ένας μυστήριος δεινόσαυρος και παρεξηγημένος. Αυτός είναι ο παχυκεφαλόσαυρος, φίλοι μου. Αν σου άρεσε το βίντεο για τον παχυκεφαλόσαυρο, κάντε μια εγγραφή και κάντε ένα like. Στο επόμενο βίντεο θα μιλήσω για ένα από τους γρηγορότερους δεινόσαυρους, τον Βελοσιράπτορα.